Καλησπέρα σας, είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς να κατεβάσουμε και να εγκαταστήσουμε το Joomla και το XAB. Ξεκινάμε κατεβάζοντας το XAB. Παίρνουμε το link, το βάζουμε εδώ και κατεβάζουμε αυτή την έκδοση του XAB 1,7. Πατάμε κλικ εκεί και το XAB έχει κατέβει. Μόνο που εγώ το έχω ήδη κατεβασμένο. Εδώ. Μετά πιάνουμε το Joomla. Αντιγράφει το link. Επικόλληση. Πατάμε στο download. Και κατεβάζουμε το full packet. Εδώ. Πατάμε κλικ σε αυτό το zip και κατεβαίνει. Εγώ το έχω ήδη κατεβασμένο. Εδώ. Τώρα, ας κάνουμε εγκατάσταση στο XAB. Πατάμε στο install. Αυτό τώρα θα πάρει αρκετή ωρίτσα. Οπότε, θα το περάσουμε στα γρήγορα για σας. Η εγκατάσταση σχεδόν τελείωσε. Ωραία. Εδώ πατάμε Enter. Μετά ξαναπατάμε Enter. Enter. Πατάμε Enter. Ξανά Enter. Εδώ πατάμε το 1 και Enter. Κλείνουμε αυτό το παράθυρο. Όπως βλέπουμε έχει ανοίξει το XAB. Πατάμε Start στον Apache και στο MySQL που είναι η βάση δεδομένων. Το αφήνουμε κάτω αυτή τη στιγμή. Τώρα θα κάνουμε extract τα αρχεία Joomla. Πατάμε δεξί κλικ επάνω και extract files. Μετά πατάμε OK. Το Joomla είναι το CMS που θα χρησιμοποιήσουμε. Έχει γίνει extract. Βλέπουμε εδώ πέρα τους φακέλους. Το πιάνουμε. Το πατάμε δεξί κλικ, αποκοπή. Πηγαίνουμε ο υπολογιστής μου, τοπικός δίσκος και μες στο φάκελο XAB. Μπαίνουμε μετά μέσα στο φάκελο HideDoc. Πατάμε δεξί κλικ, επικόλληση. Τα αρχεία της Joomla. Μετά μετανομάζουμε αυτόν τον φάκελο σκέτο σε Joomla. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε κωδικό στο MySQL. Πάμε εδώ και γράφουμε localhost και XAB. Επιλέγουμε αγγλικά. Πηγαίνουμε στο security. Επιλέγουμε αυτό το link. Και εδώ πέρα βάζουμε το κωδικό. Από κάτω ξανά. Και πατάμε εδώ. Ο κωδικός μπήκε. Και τώρα επιστρέφουμε ξανά στο localhost XAB για να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων. Πατάμε στο phpMyAdmin. Γράφουμε για όνομα χρήστη root και για κωδικό πρόσβασης το κωδικό που βάλαμε προηγουμένως. Πατάμε εκτέλεση. Μπήκα. Εδώ πέρα που λέει δημιουργία νέας βάσης δεδομένων γράφουμε Joomla.
Μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε όνομα θέλετε, αρκεί να το θυμάστε για μετά. Πατάμε δημιουργία. Ωραία. Η βάση δεδομένων δημιουργήθηκε. Τώρα ας περάσουμε στην εγκατάσταση του Joomla, δηλαδή του website μας. Εδώ γράφουμε localhost κάθετος Joomla. Πατάμε Enter και μπαίνουμε εδώ. Επιλέγουμε Greek. Πατάμε επόμενο. Ξανά επόμενο. Επόμενο. Εδώ είμαστε. Εδώ όνομα διακομιστή βάζουμε localhost. Όνομα χρήστη βάζουμε το root. Κωδικός, το κωδικό που βάλαμε προηγουμένως. Για όνομα βάση δεδομένων βάζουμε την βάση δεδομένων που φτιάξαμε, δηλαδή το Joomla. Και πατάμε επόμενο. Αν όλα πήγαν καλά, θα προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Ωραία. Πατάμε επόμενο, από εδώ δεν χρειάζεται να πειράξουμε τίποτα. Εδώ. Όνομα ιστότοπου. Εδώ μπορούμε να βάλουμε ένα όνομα. Εμείς βάζουμε test. Ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε αυτή τη στιγμή, επειδή δεν είναι online η ιστοσελίδα. Είναι στα local. Όνομα διαχειριστή το αφήνουμε admin. Κωδικός διαχειριστή βάζουμε κωδικό. Το επιβεβαιώνουμε από κάτω. Και πατάμε επόμενο. Ωραία, τα καταφέραμε. Εδώ λέει παρακαλώ θυμηθείτε να διαγράψετε το φάκελο install. Οπότε τώρα, αν δεν κλείσατε το φάκελο, ξαναμπείτε μέσα στο XAB και σε αυτό το φάκελο. Μπαίνουμε μέσα στο Joomla και διαγράφουμε αυτό το φάκελο. Ωραία. Τώρα, πού θέλουμε να μπούμε? Ιστότοπος ή διαχείριση? Επιλέγετε όποιο θέλετε. Εγώ θα μπω στον ιστότοπο. Και βλέπουμε πως το website είναι σε πρώτη φάση. Αυτά για αυτό το μάθημα. Ελπίζω να τα καταφέρατε. Γεια σας.